Οπότε νομίζω αυτό ότι είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Αν αυτό είναι ο στόχος μου, τότε είμαι σε καλό δρόμο. Πέγγι Ζήνα μαζί μας, live στο Κοσμοράδιο 95,1 και θέλω να σε ρωτήσω. Έχω δει καταρχήν πολλά μηνύματα, παιδιά, να σας πω. Στείλετε τα μηνύματά σας, ρωτήστε τι θέλετε την Πέγγι, είναι εδώ σήμερα στην παρέα μας. 951 αφήστε κενό, γράψτε και τη λέξη τα γράμματα CD, γιατί θα δώσω και 10 CD, το τελευταίο CD της Πέγγις, υπογεγραμμένα από την ίδια. Έτσι. Που αξίζει πραγματικά να έχετε στη συντοθήκη σας πλέον, λέμε. Δισκοθήκη δεν υπάρχει. Δυστυχώς. Έτσι, έχουν έρθει αρκετά μηνυματάκια και τα περισσότερα βέβαια λένε, να σου διαβάσω μερικά. Χρήστο, παρακαλώ, διάβασε στον αέρα. Θέλω να στείλω την καλημέρα μου στην Πεγκούλα μου. Είμαι η Χαρισία, η κοπέλα που είχα πει ότι θέλω να ασχοληθώ με το τραγούδι και είχα δώσει πέρσι λέει κάτι DVD. Πέγγι, λέει, σε λατρεύω. Είναι πολύ όμορφη η Χαρισία και άμα το αγαπάει θα το πετύχει. Πέγγι, λέει, σε λατρεύω, ζεις και τη γλύκα συνέχιση γερά. Ο Λευτέρης έχει στείλει τα χαιρετήματά του. Την Πεγκούλα μου σε αγαπώ πολύ και με πάντα δίπλα σου όπως και τώρα στο διπλανό δωμάτιο. Έλενα. Προφανώς είναι κάποια γνωστή. Βέβαια. Και κοπέλα. Τα παιδάκια μου όλα είναι συνοδοιπόροι μου, δεν είναι απλά θαυμαστές μου. Μέχρι πότε θα μείνεις στη Θεσσαλονίκη, θέλω μετά τις Πανελλήνιες εσένα να τα σπάσουμε, γράφει Κωνσταντίνα. Κοίτα, αρχικά ξεκινήσαμε για να είμαστε μέχρι το τέλος Μαΐου. Αυτό δεν βλέπω να κρατάει. Καθίσαι μόνο σίγουρα. Δεν το πίστευε σε αυτό το πράγμα. Έτσι ξεκινήσαμε, γιατί πάντα έχουμε ή για 5 ή για 6 εβδομάδες. Ναι. Πάντα. Τόσο και πόσο Θεσσαλονίκη, εκτός από το πεντάμινο που κάναμε τότε στο 2002 στις Μάσκες, που ήταν αλλιώς, πια ήταν για ολόκληρη σεζόν. Πιστεύω ότι θα μείνουμε και τον Ιούνιο. Είμαι σίγουρος. Κακώς θα πιστεύεις απλά. Εσύ είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα όταν μείνεις. Δεν μου λες, θέλω να σε ρωτήσω. Με τι θα παίρνεις στο κρανίο που λένε. Με τι θα παίρνω στο κρανίο, Τα παίρνω στο κρανίο με κάποια κριτική που προέρχεται από κακεντρέχεια και κομπλεξισμό και δεν είναι γνήσια. Και τα παίρνω και στο κρανίο πάρα πολύ με την αχαριστία. Είναι το μόνο που δεν μπορώ να συγχωρέσω. Αυτό με κάποια κριτική που θα διαβάσω, γιατί έχω διαβάσει και πολύ ωραίες κριτικές, εννοείται. Οι κριτικές να έχουν κάποιο λόγο, δηλαδή όταν σου πουν κάποια παρατήρηση, να έχουν και το επιχείρημα να την υποστηρίξουν. Ναι. Όχι όταν είναι άδικες, όταν λες δηλαδή κάτι που δεν ισχύει καθόλου, απλά επειδή είσαι κακεντρεχής και κομπλεξικός και μικρόμυαλος. Αυτές, με τσαντίζουν, αλλά μου περνάει. Με την αχαριστία δεν μου περνάει ποτέ. Έχει τύχει να βοηθήσει άνθρωπο στον χώρο σου και τελικά
Να σε οτοποδώσει με το φιλί του Ιούδα. Να σου γυρίσει την πλάτη ή όπως θέλεις πες το. Θα πρέπει να σκεφτώ πάρα πολύ για να σου βρω. Πραγματικά. Δηλαδή, μάλλον δεν έχω να σου αναφέρω κάποιον. Γιατί προφανώς και να έγινε κάτι τέτοιο δεν θα ήταν φίλος μου. Αυτοί πάντως που επέλεξαν να είμαστε μαζί τα 4-5 τελευταία χρόνια οι συνεργάτες μου, στις live εμφανίσεις μου δηλαδή, θα ήταν δική μου ευχαριστία να πω ότι δεν είναι φίλοι μου, ότι δεν μου είπαν ευχαριστώ με τον καλύτερο τρόπο και ότι δεν είναι ακόμα στη ζωή μου. Δεν είναι ακόμα φίλοι μου. Έχεις πει σε συνέντευξη σου ότι οι άνθρωποι σου, η ομάδα σου, να το πω έτσι, σου έχει πει να μην διαβάζεις τα δημοσιεύματα, ναι. Αλλά εσύ εκεί πας. Δηλαδή σου αρέσει να τα διαβάζεις όλα. Αυτό το έχει πει μόνο η ομάδα μου. Αυτό μου το έχει πει και ο Δημήτρης Αβραμόπουλος, πρέπει να σου πω. Τον οποίο τον πέτυχα κάποια στιγμή στο αεροδρόμιο και μου λέει μία και μόνη συμβουλή θα σου δώσω. Μην διαβάζεις ποτέ τίποτα. Τσάπα θα χαλάσει την ψυχή σου και την ηρεμία σου. Και την ηρεμία σου δεν υπάρχει κανένας λόγος. Πώς είναι αυτό να μην μπορώ να τους ακούω. Έχουν τόσο δίκιο, το ξέρω, τους το υπόσχομαι εκείνη τη στιγμή και στους προσωπικούς μου ανθρώπους. Και στον κύριο Αβραμόπουλο το υποσχέθηκα. Κάνε τη δουλειά σου, μου λέει η παιδάκι μου σωστά. Και μην ασχολείσαι με το τι γράφει ο ένας και ο άλλος. Αλλά εσύ. Καλά την ηρεμία σου. Ναι. Είσαι γενικά πέρα από τα περιοδικά, εντάξει, και από τον έντυπο τύπο ή τις τηλεοράσεις που παρακολουθείς και γράφουν για σένα, που εγώ το βρίσκω λογικό, έτσι, όταν μιλάει κάποιος για σένα είναι λογικό να θες να ακούσεις τι θα πει. Και όμως το ζηλεύω πάρα πολύ τους καλλιτέχνες που δεν βλέπουν τηλεόραση και που δεν διαβάζουν περιοδικά. Πιστεύεις ότι υπάρχουν τέτοιες. Ξέρω εγώ κιόλας, δεν είμαι και μαθητής. Γιατί στα λόγια όλοι λένε ότι εγώ δεν ασχολούμαι, αλλά τις ξέρουν τις πληροφορίες. Πώς όταν δεν ασχολείσαι γνωρίζεις τι. Και εγώ έτσι πιστεύω ότι μπορεί και να μην υπάρχουν, αλλά υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Μακάρι να είναι έτσι. Έχεις ένα live, λοιπόν. Τώρα θα ακούσουμε το επόμενο τραγούδι. Γιατί πρέπει να ακούσουμε και πολλά τραγούδια, παιδιά. 12 έχει το νέο CD της. Χάνομαι και εσύ απλά κοιτάς. Χάνομαι και εσύ απλά κοιτάς. Επίσης ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Πάρα πολύ. Δηλαδή, πραγματικά έχει υλικό το CD. Γιατί το τελευταίο καιρό. Είχαμε συνηθίσει τουλάχιστον εδώ στα ραδιόφωνα που ασχολούμαστε με το θέμα ότι παίρναμε CD από διάφορους καλλιτέχνες και μέσα είχε ένα-δύο τραγούδια, δηλαδή και το δεύτερο με Ενέσεις. Ήθελα πάρα πολύ να το αποφύγω αυτό που λες, Χριστό μου. Πάρα πολύ. Σέβομαι πάρα πολύ αυτό που θα δώσει τα λεφτά σου να πάρει το CD. Ίσως γι' αυτό και η δισκογραφία να τσουρλάει. Γι' αυτό και άμα έχεις ένα-δύο τραγουδάκια μόνο τα κατεβάζουν από το ίντερνετ και τελειώνει το θέμα. Θα τα συζητήσουμε αυτά αμέσως μετά. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι Χάνομαι από τον νέο CD. Σε γνώριμους δρόμους μου αυτό. Έτσι ακριβώς. Αυτό το τραγούδι ήρθε, το έγραψε ο Γιώργος Σαμπάνης
ακούγοντας επί 6 μήνες το best of το δικό μου. Ναι. Και θεώρησε ότι θέλει να το δώσει μόνο σε μένα και ότι το έγραψε για μένα. Θα ήθελα να ακούσει τη φωνή μου. Όταν λοιπόν το τραγούδι ήρθε στα χέρια μου, ενθουσιάστηκα, γιατί με πήγε σε δρόμους που λατρεύω. Και το πήρα τηλέφωνο. Μου λέει, δεν το πιστεύω ότι με παίρνει τηλέφωνο. Ωραία, του λέω, μπορεί να έρθει σπίτι για να... γιατί έχω ενθουσιαστεί, να το χάνομαι. Και φέρει την κιθάρα σου. Μου έπαιξε λοιπόν άλλες 2-3 μελωδίες. Μέσα σε αυτές τότε η πρώτη επαφή ήταν και ο χειρότερος εχθρός μου. Και του είπα, λοιπόν, επειδή βλέπουμε πάρα πολλά πράγματα σε σένα, από εκεί και πέρα βέβαια τον, μόλις ακούσε τις μελωδίες ο Γιώργος, ο Λίδας, τον έφερε σε επαφή με την Ελεάνα Βραχάλη. Ο Γιάννης Δόξα συνεργαζόταν ήδη μαζί του και έχουν δώσει πολύ ωραία τραγούδια στην Έλληνα Παπαρίζου. Και ο Γιώργος Λίδας επίσης με τον Ελία Ψινάκη τον φέραν σε επαφή με τον Μάνο Ελευθερίου. Και έτσι κατέληξε ο Γιώργος, σύν το στίχο της Νίκης Παπαθεοχάρη, να έχει 9 κομμάτια μέσα από το δίσκο. Όλα ξεκίνησαν από το χάμα. Μάλιστα. Τελικά έχει ιστορία το τραγούδι. Mm-hmm. Από εδώ ξεκινούν όλα. Και είναι όπως είπες και όταν ξεκινούσαμε να ακούμε το τραγούδι, σε γνώριμους δρόμους. Γιατί μπορεί η Πέγγι να έχει κάνει μια νέα δουλειά, δηλαδή σε ήχο, κάτι που χρειάζεται κατά τη γνώμη μου σε κάποιο καλλιτέχνη, δεν μπορεί να βγάλει συνέχεια τέλεια και τέλεια. Πρέπει λιγάκι να ανανεώνει και τον ήχο σου, να φτιάξει. Και πρέπει να ακολουθεί και την εποχή. Δεν κατάλαβα γιατί ακολουθούμε την εποχή στα ρούχα για να μην την ακολουθούμε στου ήχου και τα τραγούδια. Πάντα βέβαια με μέτρο. Ναι. Χωρίς να προδίδεις τον εαυτό σου. Δεν θα έκανα ποτέ δηλαδή έναν ήχο, ένα δίσκο τελείως απέναντι από αυτό που κάνω. Άποψη μόνο και μόνο για να πεις. Όχι, όχι, ούτε σκληρό ροκ θα έκανα ποτέ ένα ολόκληρο δίσκο. Ούτε κάτι τελείως εναλλακτικό, ας πούμε, και τελείως ξένο με την Πεγιζίνα. Έχει 2-3 κομμάτια μέσα τα οποία ναι θεωρούνται εκπλήξεις. Αλλά μέχρι εκεί. Από το 1995 που ξεκίνησε να βρίσκει, που έκανε το πρώτο CD, μέχρι και σήμερα έχει κάνει 10 CD album, έχει 2 CD single και 2 best. Mm-hmm. Θα έλεγα ότι είναι πλέον έχει αφήσει το αποτύπωμά σου στην ειδική δισκογραφία. Έτσι. Πώς βλέπεις τα πράγματα τώρα, για να συνεχίσουμε την κουβέντα μας που πήγαμε να ξεκινήσουμε πριν να ακούσουμε το τραγούδι. Δηλαδή βλέπεις ότι και ο ρυθμός, η μουσική αλλάζει, οι δισκογραφικές εταιρείες αλλάζουν τακτική πλέον. Ναι. Οι καλλιτέχνες αλλάζουν και αυτή το ρεπερτόριο. Αυτό μας προβληματίζει λίγο η αλήθεια είναι. Το ίντερνετ έχει μπει κατά πολύ στη ζωή μας. Η πειρατεία υπάρχει εδώ και χρόνια και δεν λέει να κοπάσει, αλλά ίσα καθημερινά μεγαλώνει. Έχουμε και εμείς τη μικρή μας ευθύνη σε αυτό, Χρήστο μου, γιατί εσύ πριν μου έλεγες ότι συνήθως τα CD που κυκλοφορούν, τα CDs που κυκλοφορούν, έχουν 1-2 καλά τραγούδια. Δεν καταλαβαίνω γιατί ο άλλος να πάει να δώσει το 20 μου για να αγοράσει 2 τραγούδια, ενώ μέσα το CD έχει 12 ή 15. Αυτό όμως γιατί να μην τα κατεβάσει από το ίντερνετ ή γιατί να μην τα πάρει από την μαύρη αγορά που λες. Μήπως φταίμε και λίγο εμείς, μήπως αρκετοί καλλιτέχνες τους κάναμε να ψωνίζουν, ας πούμε, δίσκους και να τους κλαίνε μετά. Λοιπόν. Προσωπικά δηλαδή εγώ αν δεν πετάξω 5-6, πετάξω με την έννοια την δικιά μας, λέω, στο χώρο μας που λέμε, να πετάξει ένα CD που λέμε 5-6 επιτυχίες. Ναι. Δεν είμαι πολύ ευχαριστημένη. Δεν είμαι ευχαριστημένη ποτέ αν κάνω μία επιτυχία. Μα είναι και το λογικό, έτσι. Δηλαδή να δώσει άλλο τα χρήματά του για να πάρει κάτι. Αν πάρει δηλαδή ένα ολόκληρο CD για ένα τραγούδι, είναι πετάει τα λεφτά του στην γυρολεξία. Εγώ πιστεύω ότι ξεκινάει όλο το θέμα πρώτα από τις εταιρείες, οι οποίες λίγο επαναπαυθήκαν, πήραν εύκολο χρήμα, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό. Και όλα μαζί φταίνε και τίποτα. Γιατί ο καλλιτέχνης δεν μπορεί να πει ότι φταίει πρώτα αυτός όταν έχει μια εταιρεία η οποία έχει λόγο στην κυκλοφορία ενός CD. Και αν ο διευθυντής κάθε εταιρείας κρίνει ότι δεν είναι καλό το υλικό, μπορεί να πει τον καλλιτέχνη ότι ξέρει, πες και ξαναγράψε. Το χειρότερο είναι άλλο, όταν η εταιρεία σε βάζει και λες τραγούδια επειδή τα πιστεύει εκείνη, ανεξάρτητα αν δεν τα πιστεύεις εσύ, αλλά την αποτυχία ντρώς εσύ. Έτσι ακριβώς. Εκεί είναι το πάρα πολύ άσχημο. Ευτυχώς αυτό δεν μου έχει τύχει τα τελευταία χρόνια. Μου είχε τύχει όμως πάρα πολύ τα πρώτα μου. Αυτό που συμβαίνει δυστυχώς σε όλους. Γι' αυτό και δεν κρίνω ποτέ νέους καλλιτέχνες. Αν με έχεις παρατηρήσει, δεν θα κρίνω ποτέ δισκογραφία ή αρχική εμφάνιση νέου καλλιτέχνη. Γιατί ξέρω ότι λίγο έρχεται. Το έχω παρατηρήσει και το έχεις πει πάρα πολλές φορές σε συνεντεύξεις. Ότι επειδή πέρασες, έχεις πει μάλιστα συγκεκριμένα ότι δεν πέρασες πολλά, αλλά αυτά που πέρασες έχεις να τα θυμάσαι. Ακριβώς. Και λες ότι εντάξει.